Hello, I am Σεφ Άντρο from Nicosia, Cyprus, and today it's a very great pleasure to welcome to my home, to our home actually, Ελίζα and Mike, that they are a very great team, posting on YouTube videos, especially about the culture of Cyprus and the Cyprus cuisine. So today we are cooking together, and we will be cooking with you some real Cypriot recipes. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, είμαι πάρα πολλά χαρούμενη σήμερα, διότι είμαι με το φίλο Σεφ Άντρο Έχεις αυτός κανάλι στο YouTube. Εμένα θα με βρείτε ως Σεφ Άντρο. Σεφ Άντρο. Και θα κάνουμε... Our next recipe will be eggplant, and we will make them the Politan way, the way that they used to make them in Constantinopolis. This recipe is very, very original, and I will do it today as I was instructed by my chef in Athens, who was before the cook of the king. Αυτή η συνταγή μας είναι πολίτικες Μελιτζάνες, τις οποίες κάνουμε στην Κωνσταντινούπολη και θα τις κάνουμε με την ίδια τέχνη που μου την έμαθε ο σεφ μου στην Αθήνα το 1975. Ο σεφ μου ήταν ο τελευταίος μάγειρας του βασιλιά Κωνσταντίνου. Είναι οι Μελιτζάνες, τούτες οι παχουλές, οι φλάσκες όπως τις λένε. Ναι. Και τα υλικά μας που θα χρειαστούμε. Θέλουμε. Είναι Μελιτζάνες. Δύο Μελιτζάνες, μεγάλες, μέτριες προς μεγάλες. Μπόλικο κρεμμύδι. Μπόλικο κρεμμύδι, ένα μεγάλο. Και κόφκομαι μετά σε φέτες, όχι ψιλοκομμένα, φετούλες, λίγο μαϊντανό. Και λίγη σάλτσα που είναι δικής μου κατασκευής, που έχει μέσα σκόρδο, βασιλικό και ντομάτα. I made my own pasta sauce, and we will use some of this sauce so that we will give it the taste of the tomato. Πώς γίνεται τούτη? It's made with tomatoes, fresh tomatoes, garlic, basil, and some herbs. Basil, tomatoes, and garlic. Δηλαδή, σε ένα έτσι βράζεις την τίποτε. Είναι βρασμένη έτοιμη. Ναι. Δηλαδή, λιώνεις ντομάτα σε πλεντεράκι. Ναι, σοτάρουμε όμως το σκόρδο μας μαζί με ελαιόλαδο βέβαια. Μέσα σε έναν ανοιχτό δοχείο, σε μια κατσαρόλα, σε έναν τηγάνι. Θα βάλουμε τις ντομάτες για να εξατμιστούν ώρα πολύ. Βάζουμε μέσα βασιλικό. Το αλατάκι σου. Ναι, λίγο άλλας και είναι... Πιπέρι, τίποτε. Πιπέρι, ακόμα και λίγο ζωμόν λαχανικών. Και μετά λιώνεις τα ξανά ή λιώνουν μόνο έτσι? Όχι, η ντομάτα είναι ήδη λιωμένη που την έβαλαμε στην κατσαρόλα. Κομμένη. Αν όμως δεν το έχουν το πράγμα. Μπορούν να βάλουν λίγο ντοματοπολτών μαζί με λίγο νερό, αλλά οπωσδήποτε θέλει μέσα σκόρδο. Ναι, εντάξει. Okay. The other ingredient that we will be using is fresh garlic, and here I have also black garlic. Είναι εντάξει. Στο μέσα στο βίντεο χρειάζεται. Λοιπόν, Ελίζα, θα αφαιρέσουμε από τη μελιτζάνα μας. Μπορεί να μας φιλήσει. Δεν πειράζει. Θα βγάλουμε 4 φετούλες έτσι. Άντρο μου, έλα σου πω, αν ο κόσμος δεν έχει τούτο, να το αφαιρέσει. Όχι, θα βάλουμε μαύρο σκόρδο μέσα στη συνταγή μας. Ελίζα, θέλω να αφαιρέσεις 4 έμπειρες. Τέλειωσε, έμπειρες. Άτε, έπρεπε να μείνει γίνει. Έπρεπε να μείνει γίνει. Βγάλε 4 έτσι φέτες και αφήνεις και λιώνεις στο τέλος, δεν το καθαρίζεις τέλεια. Θα το κόψουμε τώρα έτσι, για να μείνει όπως είναι να το κόψω, Ελίζα, έτσι μαζί με τούτο. Όπως είναι να το κόψω, που πάνω να έχει πέτσα. Δηλαδή θα το κόψεις, μπράβο, κέντρα εδώ σε κάποιο σημείο. So we peel our eggplants, leaving stripes, so that it will look beautiful, like this. Okay. Then we will scar, we will make incisions. Να κάνουμε σταυρωτά. Like this. Έτσι, σταυρωτά. Okay. We will do this. Now that we have done this, I will salt them thoroughly. Θα τους βάλω πολύ αλάτι, το οποίο μετά θα το πλύνουμε. Ο λόγος που βάζουμε το αλάτι για να στεγνώσει, είναι για να μαυρίσουν. Πρώτα είναι για να αφαιρέσουμε την πικρίλα. Ανοίγουμε τις έτσι. Έτσι ανοίγουμε το για να μπει άλλας μέσα. Θα τις γυρίσουμε και από την ανάποδη. Θα βάλουμε και από πάνω μπόλικο άλλας. Και θα τις ξαναενοχλήσουμε μετά από κανένα 15 λεπτά. Τα μακαρόνια ψήνονται. Άναψε. Δια μου στη μέση. Θα προσθέσω λίγο ελαιόλαδο. Πάντοτε ελαιόλαδο. Και 3 κουταλιές, φίλες και φίλοι μου, και βάλουμε πολύ. Και 3 κουταλιές ελαιόλαδο. 30 γραμμέρ. Ναι. Ίσα να
Ναι. Θα βάλουμε στη βάση. Θα βάλουμε το κρεμμύδι μας μέσα. Το κρεμμυδάκι. Το οποίο θα το σιγοψήσουμε και μέσα θα βάλουμε μερικά σκόρδα, τα οποία θα τα ψιλοκόψω. Οπότε θα μας πεις τώρα τα μαύρα που σκόρδα, πού τα χρησιμοποιάς, εκτός που να τα φάεις σαν παστίλια. Τα μαύρα μπορείς να κάνεις μακαρόνια, όπως κάνουμε την καρπονάρα, και να βάλεις μέσα μαύρο σκόρδο. Όμως, εγώ προσωπικά το παίρνω σαν προληπτικό φάρμακο για τον καρκίνο. Έτσι, κάθε μέρα πιάνω έναν σκόρδο. Έχει αντιοξειδωτικές ιδιότητες. Παλιά τα χρόνια το σκόρδο ιδιούσαν τον ως αντιβιωτικό. Μα είναι φάρμακο ο σκόρδος, έτσι δεν είναι. Ναι. Να ελέγξουμε λίγο και τα μακαρόνια μας. Τούτες έχω. Ελίζα, Προχωρά καλά. κοίταξε να δεις τώρα να μπορούμε να κάνουμε εδώ. Πόση ώρα τα βάλαμε, έχει κανέναν τέταρτο. Λάσου, έχει κανέναν τέταρτο. Ναι, όμως τώρα, επειδή είδα ότι αρχίσαν να ψήνονται, θα χαμηλώσω τη θερμοκρασία μου λίγο. Ακόμα λίγο. Με το φούρνο μας, άντρο μου παίζομαι. Έγινεται να τα φύγουμε μέσα και να φύγουμε. Όχι. Μέσα στην τηγάνιση, Ελίζα, θα βάλουμε και το σκόρδο μας. Έβαλαμε το μετά το κρεμμύδι για να μην καεί. Να χρειαστεί ώρα πολύ, δηλαδή να χαμηλώσω τώρα μόλις μαλακώσει λίγο. Τα κρεμμύδια θέλουμε να μαλακώσουν για να τα κάνουμε διαφανή. We will make our onions saute in a slow fire to make them translucent. Translucent, it means that you can see the light on the other side. No, διαφανή is transparent. So the glass is transparent, you can see outside. But translucent, you can see the light on the other side. Only the light. Only the light. Yes. So we will make them translucent. Τούτη θα είναι η γέμιση που να βάλουμε που πάνω από τις μελιτζάνες. At this point, we add a little bit of salt. Για να μαράνουν το λάδι. So that it will help the juices of the onion come out. Να το χαμηλώσω λίγο. Τούτο είναι να χρειαστεί ακόμα 10-15 λεπτά, διότι χαμήλωσα το κιόλας. Να κάνουμε και τούτα που κάνει ο σεφ. Να τα φύγουμε και να συνεχίσουμε να... Τα κρεμμύδια μας In the meantime, our onion is getting caramelized and this is about time. Έχουν υδρώσει. Ναι. Θα το επισπέψουμε λίγο. Όπως έχουν το άλλας πάνω θα τις στύψουμε και βλέπεις ότι βγάλει πολύ νερό. Έτσι. Λοιπόν, θα τις στύψουμε καλά. Θα σας μάθω τώρα δύο μυστικά για τις μελιτζάνες. Δύο πληροφορίες. Είναι μυστικά, δεν είναι πληροφορίες. Οι μελιτζάνες, ο λόγος που τις αλατίζουμε είναι για να φύγει η κρύλα. The reason that we put a lot of salt onto the eggplant is to get rid of the bitterness in the eggplant. But now I will reveal the two secrets. Number one is that when we do this procedure, I will rinse them thoroughly. I will get rid of the salt and I will wash them many times like this and squeeze them, wash and squeeze, wash and squeeze, wash and squeeze. One of the two secrets is that when we do this procedure to the eggplants, any oil at all. Άρα όταν τις στεγανίζεις δεν απορροφούν λάδι. Καθόλου. Με τον τρόπο. Τώρα θα τις στεγνώσω πάνω σε καθαρό μπανί. I will drain them onto a clean cloth. And what I have done here, I have taken 2 towels and I will press them in between like this. And I will let them dry completely until I prepare my pan. Τέλειωσε το κρεμμύδι. Το κρεμμύδι μας είναι έτοιμο. Ωραία. Εγώ όμως θα φέρω τώρα έναν τηγάνι μεγάλο. This is finished. The onion is ready. So, in my pan here, I will place some oil to fry. And I have excess oil from the potatoes. Επειδή έχουμε και τις πατάτες, αλλά It's okay. I will use a little bit of oil. As I told you that the eggplants do not absorb any oil at all when we salt them and wash them with water, because the eggplant is like a sponge and it absorbs. Now, when we wash it, all those empty cells inside, they are filled with water and the oil cannot get in. Θα σας τα πω και στα ελληνικά. Τις μελιτζάνες όταν τις αλατίσουμε και τις πλύνουμε, κλείουν οι πόροι που μοιάζει με το σφουγγάρι και
Και όταν τις τηγανίσουμε μετά δεν απορροφουλάει. Ναι. Γι' αυτό τώρα θα τις βάλω τώρα να το δυναμώσω λίγο έτσι. Τώρα μέσα στην τηγανιά μας με το κρεμμύδι θα ρίξουμε τον μαϊντανό μας. Θα ρίξουμε και λίγη σάλτσα ντομάτας έτσι. Θα μπορούσατε και να βάλετε και έτοιμη σάλτσα των μακαρονιών που πωλείται στο εμπόριο. Ναι, έχει έτοιμες σάλτσες. Έχει έτοιμες σάλτσες. Λοιπόν, αυτή είναι η γέμιση μας για τις δύο μελιτζάνες. Δοκίμαστε τη γεύση τους, Ελίζα. Πιάσε έναν κουταλάκι που δούμε. Για να δεις τη γεύση. Νομίζεις ότι θέλει τίποτε μέσα? Πάλι θα πω λίγο αλατάκι. Don't worry. Έναν αέρα. Έχουν και οι μελιτζάνες μας. Οκ, εντάξει. Είμαστε μια χαρά. Είναι ωραία γεύση πάντως. What we do, Μιχάλη and Ελίζα. Τηγανίζουμε, τις βάλεις τις ανάποδα. Ναι. Που σαν έπαιζε κόψαμε. Ναι. Θα τηγανίσουμε τις μελιτζάνες μας. Θα βάλω και τις δύο αγκινάρες μου μέσα στο λάδι. Εδώ είναι οι αντιναχτές πατάτες. Τα όνια μας είναι έτοιμα. Ωραία. Το φούρνο θα τον αφήσουμε να αναμμένω. Θα βάλουμε τις μελιτζάνες. What we do now? Να τις γυρίσουμε. We will fry after 1 or 2 minutes. Okay. And I have prepared a baking tray with some paper so that we don't burn either the eggplants or the baking tray. Να βάλουμε μέσα στο ραψί μας την αντικολλητική μας. Ναι. Θα τα βάλουμε πάνω. Μάλιστα. Οι μελιτζάνες μας. Αυτές είναι οι πολίτικες μας. Θα τις γυρίσω. Να δοκίμασε γυρίζετε. Να δω. Γυρίστε. Όποιος καλή. Γυρίστε και μέσα. Είναι ανάγκη να δεις καρφώνει. Να, κάνετε. Έλα να δεις. Έτσι. Λοιπόν, όπως βλέπει η σελίδα, αφαιρά ακόμα λίγο από το νερό του. Θα τις γυρίσουμε στις 2-3 φορές. Θέλουμε να τις ψήσουμε. Τώρα φεύγει το νερό, ναι. Θα ετοιμάσουμε την γαρνιτούρα για τις μελιτζάνες μας. Είναι 4 λεπτές φέτες ντομάτα. Στα υλικά. Τώρα θέλουμε και μια ντομάτα. Ελίζα, φέρ μου 3-4 κομμάτια χαρτί κουζίνα. Ναι, αν ήταν ο νους θα ήταν όμορφο decoration, ναι. Δεν πειράζει, δεν χάθηκε να πω. I will remove the pan from the stove. This oil is not good for anything. Στραγγίζουμε το κουτολάδι. Πάνω σε χαρτί κουζίνας. Απορροφητικό χαρτί, ναι. Τώρα θα βάλουμε τις μελιτζάνες μας μέσα σε έναν ταψί, έτσι στη σειρά. Θέλουμε να κάνουμε περισσότερη γέμιση. Επειδή σήμερα μόνο εμείς είμαστε 4 άτομα, τούτο θα το μοιράσουμε δια 4. Θα πιάσουμε λοιπόν έτσι να βάλουμε τη γέμιση μας μέσα στις μελιτζάνες. Είναι σαν το παπουτσάκι, αλλά διαφορετικό. Ναι, αυτές είναι μελιτζάνες νηστίσιμες. Βάλουμε 2 ντοματούδες έτσι λοιπόν. Μια μεγάλη και μια μικρή, έτσι. Ωραία. Τον άλλας έτσι, θα τους βάλουμε λίγα αρτήματα. Πιο σημαντικό από όλα, βάλουμε τους λίγη ζάχαρη. Ναι. Για να καραμελώσει. Ναι, και να ξυνήλα. Για να γυαλίσει. Και να έχει ξυνήλα τους. Λοιπόν, ωραία. όταν τελειώσει από το φούρνο, θα τις σερβίρουμε με λίγο από το ίδιο σως. Ναι. Okay. Φουρνίζομαι στους 180. Αφήκαμε το όπως ήταν στο πάνω κάτω. αντιστάσεις. Έτσι θέλουμε να τις κάψουμε, διότι ψημένα. 10 Απλώς. λεπτά το πολύ. Άντε τα μελιτζανάκια μας. We will see the eggplant. Τις πολίτικες μας τις μελιτζάνες. Πάμε. Θέλουμε να πούμε λίγη. It will remain in the oven. I have turned the heat off. But it will remain in the oven for the next minutes. Άρα σβήσαμε το φούρνο μας και αφήνουμε τις μέσα για κανένα 2 λεπτά ακόμα. Είπες μας το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι σίγουρα. Το καλοκαίρι να έρθουμε σίγουρα. Το καλοκαίρι θα έρθει να κάνουμε τις διακοπές και να μαγειρέψουμε. Η μελιτζάνα. Και ωραία σαλάτα. Ωραία σαλάτα, ωραία χρώματα, φρέσκα. Η μελιτζάνα πολλά ωραία.